Πολύ ωραία περνάει μέσα στην περιοχή ο Σκαρτάδος και χάνεται μια ευκαιρία, μεγάλη ευκαιρία από τον Δημόπουλο ακριβώς στο πρώτο λεπτό. Καρασαβίδης, ο Μανολάς κόβει, γυρίζει η μπάλα και ο Αρβανίτης κόβει την προσπάθεια αυτή που έκανε ο Καρασαβίδης να χάσει ο ΠΑΟΚ άλλη μια ευκαιρία, ενώ το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Βασιλάκο. Χατζής κόβει, διώχνει την μπάλα μακριά. Στο κόρνερ ο Δημόπουλος. Η μπάλα περνάει λίγο έξω από το τέρμα του Αρβανίτη μετά την ωραία αυτή γυριστή κεφαλιά του Σκαρτάδου ακριβώς στο 8ο λεπτό. Το φάουλ υπέρ του ΠΑΟΚ, η μπάλα περνάει, φτάνει στον Δημόπουλο. Καρασαβίδης κάνει το σουτ, το γύρισμα που γίνεται από τον Σίγκα, η μπάλα πάνω από το τέρμα και είναι out. Βλάχος για τον Εστερχάζη. Σέντρα του Εστερχάζη, ο Μαύρος χάνει την παλιά, δεν μπορεί να σουτάρει, να μια ευκαιρία για την ΑΕΚ. Σάντμπερκ. Το άνοιγμα για τον Εστερχάζη που είναι μόνος, το Εστερχάζη σε καλή θέση, πλασάρει, η μπάλα πηγαίνει στα δίχτυα και η ΑΕΚ προηγείται με 1-0 ακριβώς το 21ο λεπτό του αγώνα, ενώ βλέπετε τον Παντέλη να διαμαρτύρεται στον επόπτη. Μανολάς ελέγχει, κάνει την κόντρα ο Σκαρτάδος. Το άνοιγμα είναι για τον Πάπριτσα που μπαίνει μέσα στην περιοχή. Σπρώχνει λίγο ο Παπαϊωάννου, σπρώχνει και ο Πάπριτσα, η μπάλα στη δοκό. Καταφέρνει και διώχνει ο Μανολάς. Η ευκαιρία για την ισοφάριση χάνεται για τον ΠΑΟΚ σε αυτή την δραματική φάση. Ο Βασιλάκος στο φάουλ. Κεφαλιά του Μπανιώτη, η μπάλα σκάει στο έδαφος και βγαίνει έξω. Μια χαμένη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ ακριβώς το 40ο λεπτό. Παπαϊωάννου πάνω στον Σκαρτάδο και στον Γιούριτζη η μπάλα. Αλαβάντας για τον Σκαρτάδο. Μέσα στην περιοχή είναι ο Πάπριτσα, κάνει το σουτ, στέλνει την μπάλα στα δίκτυα, έχει σηκωθεί η σημαία από τον επόπτη και ταυτόχρονα το σφύριγμα του κυρίου Τσιρικίδη δεν καταλογίζει τον γκολ. Σκαρτάδος Βασιλάκος με τον Εστερχάζη, κερδίζει προς στιγμήν την μπάλα. Βασιλάκος, το άνοιγμα για τον Δημόπουλο, είναι σε καλή θέση μέσα στην περιοχή, κάνει το σουτ. Ο ΠΑΟΚ ισοφαρίζει ακριβώς το 61ο λεπτό του αγώνα με το ωραίο αυτό γκολ του Δημόπουλου. 70ο λεπτό, Βασιλάκος στο κόρνερ, η μπάλα με κεφαλιά στα δίχτυα, αλλά δεν είναι κεφαλιά, είναι τα χέρια του Σίγκα που έστειλε την μπάλα στα δίχτυα, έτσι δεν υπάρχει γκολ. Γεωργαμλής με τον Μανολά διώχνουν. Παπαϊωάννου, ο Παπαϊωάννου έχει φύγει από σωστή θέση. Παπαϊωάννου μέσα στην περιοχή κάνει το πλασάρισμα κοντράριο, Γιούρισιτς και κόβει την μπάλα σε κόρνερ. 74ο λεπτό, νέο κόρνερ με τον Εστερχάζη, ο Μαύρος προσπαθεί, Σάντμπερκ, πλασάρει, ο Μαύρος κόβει, ο Αλαβάντας πάνω στη γραμμή, Σάντμπερκ ξαναγυρίζει, ο Σίγκας πιο μακριά, μια ευκαιρία για την ΑΕΚ σε μια δραματική φάση. Πάπριτσα, κάνει το πέρασμα για τον Καρασαβίδη, βγαίνει ο Αρβανίτης και κόβει την μπάλα. Καρασαβίδης με τον Δημόπουλο, είναι ο Πάπριτσα μέσα στην περιοχή, κάνει το σουτ και χάνει μια μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Σάντμπερκ προωθεί πολύ την μπάλα, μπαίνει και στην περιοχή ο Σάντμπερκ, πλασάρει. Η μπάλα περνάει πάνω από το τέρμα, μια μεγάλη ευκαιρία χαμένη για την ΑΕΚ στο 81ο λεπτό. Στερχάζει, βγάζει ο Παπαϊωάννου τον Μπαλί που έχει ξεκινήσει από πίσω. Ο Μπαλής φεύγει από τον Παντέλη, γυρίζει την μπάλα, είναι ο Εστερχάζη, γυρίζει την μπάλα, πηγαίνει στα δίχτυα. Δεν είναι όμως γκολ, θα πρέπει αυτή η φάση να προσεχθεί πάρα πολύ. Μπανιώτης, μια νέα μπαλιά, έρχεται ο Πάπριτσα που κάνει την κεφαλιά, είναι ο Ιορδανίδης, κόβουν οι αμυνόμενοι της ΑΕΚ. Γεωργαμλής, η μπάλα στον Βασιλάκο. Κόντρες, πολλές κόντρες, είναι μια φάση διαρκείας και ο Αρβανίτης πετάει την μπάλα έξω σε αυτή την κεφαλιά του Αλαβάντα. Μια φάση που δύσκολα θα μπορούσε να περιγράψει κανείς, σας την ξαναπαρακολουθήσουμε πόσο κοντά έφτασε ο ΠΑΟΚ στον γκολ 1 λεπτό πριν από το τέλος του αγώνα. Ο Παναθηναϊκός